Πέταξα. Ναι, καλημέρα, είχα πάρει και πριν. Τι ζητήσατε? Με την Μπάμπο που έχασε τη μασέλα. Ποια μασέλα, καλέ? Είμαι τηλεφωνήτρια. Δεν μου ζητήσατε κάτι. Στο κέντρο πήρατε. Α, δεν μίλησα με εσάς. Όχι. Έχω τη γιαγιά, εκεί νοσηλεύεται. Και χθες που σβήσαν τα φώτα χάσαμε τη μασέλα. Δεν υπάρχει detective στο νοσοκομείο. Σε ποια κλινική νοσηλευόταν η γιαγιά? Στο ΒΠ. Ωραία, αυτό γιατί δεν μου το λέτε να σας δώσω την προϊσταμένη? Τη Β' παθολογική. Με στείλατε και πριν σε μια άλλη αδερφή, αλλά δεν με εξυπηρέτησε η αδερφή. Εγώ να δώσω την προϊσταμένη της Β' παθολογικής? Στείλτε με, ναι, γιατί δεν ξέρω, οι αδερφές εκεί δεν βοηθάνε. Μισό. Δώστε. Αλφαπέ. Ναι, αδερφή. Ναι. Άλκης Πετίνης λέγομαι. Ναι, έχω την Μπάμπο εκεί, νοσηλεύεται. Ποιαν? Την Μπάμπο, τη γιαγιά μου. Την Μπάμπο. Ναι. Αλλά χθες που κόπηκε το ρεύμα έχουμε ένα πρόβλημα. Έχασε τη μασέλα της. Έχασε τη μασέλα εκεί που σβήσαν τα φώτα. Δεν ξέρω, κάποιος ελαφροχέρης παππούς. Ναι, πώς λέγεται η γιαγιά σας? Γιαγιά Πετίνη. Πετίνη. Πετίνη, ναι. Έχουμε Πετίνη ασθενή? Πετίνη δεν έχουμε. Μήπως είναι στον 7ο? Μήπως είναι με του παππού μου του χορεμένου, μήπως είναι τώρα. Μήπως είναι Παπαδοπούλου? Όχι. Μιράντα. Όχι.